Γεια, σήμερα κατάφερα και φτιάξα το μικρόφωνο για να το φτιάξετε. Σαν το έχω βάλει στην μπλούζα μου. Να ακούτε καλά σήμερα. Πιο καλύτερα από ό,τι. Για να το έχετε, για να μιλάτε, πρέπει να βάλετε τον Κινέζο, να πάρετε το κουτάκι, μετά να βάλετε το, αν έχετε iPhone, βάζετε, έχει πρίζα το iPhone, το Samsung και έχει αυτό που κολλάει, που είναι στα ακουστικά, να το βάλετε, υπάρχουν τρία μόνο. Εγώ έχω το τρίτο. Ακούγεται καλύτερα. Όπως μ' ακούτε. Ένα like, μια εγγραφή. Και στο τελευταίο ακούγεται πολύ καλά. Όμως το θέμα είναι να βάλει αυτό. Σημαίνει ότι κάποιος θα πάει, δεν ξέρω, σχεδόν YouTube. Αυτό εμένα μόνο του να κλείσει, είναι πράσινο όμως που βάζει κόκκινο. Κόκκινο τέτοιο. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Ξέρετε ότι πήγα σε ένα χωριό. Σωστό είπα. Όχι, δεν σωστό είπα. Και αυτό πώς είναι από κάτω. Να ξέρω, δεν μπορώ να το βάλω τώρα, θα μ' ακούτε πιο καλή, πιο κακά και για σας ένα like και μια εγγραφή. Τα λέμε σε μια άλλη μοίρα. Και πείτε μου στα σχόλια αν το βρείτε στον Κινέζο. Εγώ το βρήκα στον Κινέζο, στην Κέρκυρα και στις Αλικές μπορεί να υπάρχει και στο λίγο. Ένα like και μια εγγραφή.